Τώρα, επειδή με ρωτάτε πολύ με τα μηνύματά σας, θα πω πρώτα για το κούρεμα. Παιδιά, θα γίνει. Θα κουρευτώ επειδή το είπα, το έκανα τάμα στον Άγιο Νικόλα. Αλλά όχι Βουλή. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Έδωσες μια υπόσχεση στον κόσμο πως αν ο Ολυμπιακός πάρει το ευρωπαϊκό, θα κόψει τα μαλλιά σου. Πώς νιώθεις γι' αυτό και θα τηρήσεις την υπόσχεσή σου? Κάτσε να πιω μια γουλιά γιατί είναι πολύ βαριά η ερώτηση. Σίγουρα θα τηρήσω το λόγο μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρω πίσω. Θέλω να πω σε όλο τον κόσμο ότι θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ. Αλλά η χαρά του κυπέλου είναι τόσο μεγάλη που αυτή η θυσία που θα κάνω εγώ, ας πούμε θυσία, όσο και να με στεναχωρέσει, η χαρά θα την πλακώσει τη στεναχώρια μου, θα μου φύγει η στεναχώρια μου και θα μου μείνει για πάντα η χαρά μου. Παιδιά, μαλλιά είναι. Και δεν με νοιάζει και να μην ξαναβγούνε. Ο πρώτος είναι ο Νίκος ο Γουλανδρής, ο δεύτερος είναι ο Νταϊφάς, ο τρίτος είναι ο Κόκαλης, ο τέταρτος είναι ο Μαρινάκης. Και μπορώ να πω ότι από όλους έχουν προσφέρει τα πάντα στον Ολυμπιακό. Ο πιο πετυχημένος πρόεδρος είναι ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Πάμε να κάνω το τάμα που έχω πει μετά το κύπελλο Ευρώπης που πήραμε. Πάω να κουρευτώ. Θυμάσαι πως ήταν η Ελλάδα και ο Ολυμπιακός την τελευταία φορά που δεν είχες μαλλί? Ναι, τελευταία φορά που δεν είχα μαλλί, ο καφές είχε μια δραχμή. Θέλω να μου πεις τους top 3 καράφλες που πέρασαν από Ολυμπιακό. 3 καράφλες πέρασαν από Ολυμπιακό. Ο ένας είναι ο Καμπιάσο, ο Γεωργάτος, ο Τζόλε, νομίζω αυτή. Τι πρέπει να κάνει ο Ολυμπιακάρα για να κουρευτείς έτσι? Να πάρει το Champions League. Μόνο έτσι. Με Champions League. Ποιον ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού θα επέλεγες για να κουρευτείς μαζί του? Το Μασούρα. Το Γιώργαρο. Να δει τι τραβάω και εκείνος για τον Ολυμπιακό. Ευλάλιος, Πάο Καστοριά ή Μενέλαος? Ναι, τι είναι αυτή? Ποιον θα προτιμούσες να σε κουρέψει? Α, να με κουρέψει, Κανέναν. Είναι και οι 3 βλάκες. Με την καλή έννοια το λέω, έτσι, θέλω να τους να πω σε εισαγωγικά που λέω. Κανέναν. Ο Καστοριά Πάοκ, μας κάνατε... Άντε γεια! Έλα ρε μπουμπούνα. Άντε γεια ρε Παοκτζή! Ρε Παοκτζή! Άντε γεια ρε Παοκτζή! Καλά. Πώς παίρνει το μαγαζί εδώ? Ωραίο είναι ρε φίλε, αυτό τι είναι? Αυτό είναι Bear Brick. Σίγουρα. Ρε φίλε, κανένα κόκκινο παπούτσι έχεις? Έχω, πώς δεν Πού τα? έχω. Θες να σου δώσω και δώρο αυτό το παπούτσι? Ωραία Να φίλε σπίγγεις και μου. μας τίμησες. Πω πω. Τι νούμερο φοράς? Ας σου φέρω και το δεύτερο. 47, όσα τα πρωταθλήματα. Σου εύχομαι καλές δουλειές Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. και όλα θα πάνε καλά. Πάμε να κουρευτούμε. Πάμε! Τιμή μου, πάμε. Λοιπόν, μάγκες μου, ήρθε η ώρα η μεγάλη. Ωραία. Είπες ότι θα κουρευτείς και ήρθες να σε κουρέψω, Βέβαια, ήρθα να κουρευτώ. Δεν μου πάει στο σκάλπ. Θα δούμε τώρα. Θα δούμε. Ας τα τιμήσω Παιδιά, κιόλας πρώτα. έχω να κουρευτώ από φαντάρος. Δεν πάω καλά. Σιγά σιγά κάθε ψαλιδιά είναι μαχαιριά. Πρόσεχε, Γιώργο. Κάτσε να στα χτενίσω και να στα κόψω κιόλας. Δεν χτενίζονται, μην νομίζεις. 50 χρόνια έχω να τα χτενίσω. Πρόσεχε, μαχαιριά είναι κάθε... Ναι. Εδώ. Εγώ λέω λίγο να ξεκινάς να φτάσουμε στο τέλος. Καταλαβες.
Εδώ στα παρόκια. Ναι, άντε, για να δούμε. Κόβω, Ωραία, φίλε μου. Κόβω, μαλλί είχαμε, φίλε. Κάτσε, πήγε και λίγο στα πίσω. Θα πάω και στα πίσω. Πρέπει να το πάμε σιγά σιγά για να βγει. Γιώργο, μάστε να το πάω εγώ. Για να βγει και ωραίο. Δεν πάω να ξεκινήσω από τα Δεν πίσω. πάω για γαμπρός. Έφυγε. Για να δω. Ρε φίλε, έχεις μανία, πρέπει να σ' αρέσει να κόβεις, Αυτό εδώ θα το κρατήσω. Ναι, κάτω από το μαξιλάρι σου, να δεις ποια θα πάρεις. Έχασα τα μαλλιά μου. Ρε Γιώργο, άστα πλάγια, πάμε στα πίσω αγόρι. Αφού πρέπει να πάει όλο μαζί, αλλιώς δεν θα είναι ωραίο. Έχεις ξανακουρέψει, Όχι, να σου πω την αλήθεια. Δεν κουρεύω. Εσύ. Πλάκα. Ποιο μου δώσατε, πολιτής είναι. Ρε φίλε, άστο ρε Γιώργο, δεν θέλω άλλο. Αλήθεια. Πλάκα κάνουμε, ρε. Ρε φίλε, από παπούτσια ήρθες στο ψαλίδι. Ρε, αυτό είναι το πιο ωραίο. Ας τις μηχανές. Καταρχήν έχω πέσει με μηχανή και φοβάμαι. Έχω πέσει με μηχανή. Και ό,τι ακούω μηχανή, θυμάμαι το τροχαίο. Δεν να πεις από εδώ. Πού πήγε. Λοιπόν, εδώ είμαι, περίμενε. Κάτσε γιατί δεν ξέρω κιόλας. Σιγά σιγά το πάω. Έλα με με πλάκα. αληθιαδές. Από το καρδιά ρε φίλε. Κοίτα παιδιά, μπορώ να πάθω κεφαλικό και να μείνω εδώ και να έρχεται το 165. Μην πάρεις, μην αγχώνεσαι. Τι να- Να σε βρέξω να κόβονται σωστά. Φίλε, μου τραβάς, να μου τα λες ρε φίλε. Ω, πολλά, Γιώργο, πολλά. Αυτό νομίζω να πήρες πιο χειρότερα από εκεί. Το ίδιο πράγμα. Απλά δεν με αφήνεις να το κάνω σωστά, ρε Τάκη. Ναι, σε αφήνω ρε Γιώργο μου, είσαι Βγήκα για- επαγγελματίας. Βγήκα και από τη σχολή μόλις τώρα. Όχι. Κάτσε γιατί με αγχώνεις, δεν έχω κουρέψει πολύ με ψαλίδι. Και μένα πάνω σε μένα να μάθεις. Λοιπόν, άμα θα κουρέψω με μηχανή τα πάνω, θα μου κουρέψει και τα δικά μου. Όχι αγόρι, τα δικά σου μια χαρά. Έχασα τα μυαλά μου και τα μαλλιά μου. Δεν με αφήνεις να σου κουρέψει σωστά. Έχεις κόψει μισό κιλό Μα μυαλιά. πρέπει, αυτό έχουμε πει ρε Τάκη, γι' αυτό το Από κάνουμε. εδώ, αυτό ναι, έχουμε πει, ναι, αυτό έχουμε πει. Λοιπόν, Δεν έλα. είπαμε αυτό. Καλά, αυτό, δηλαδή αυτό. Όλα θα τα κόψουμε σωστά, κοντά όλα. Σωστό είναι ρε εσύ Γιώργο μου, κοίτα αγόρι μου, έλα μην πάω κανένα έφραγμα τώρα. Με το έλα κάτω και λίγο από εδώ, έλα από εδώ. Να σε πάρω και λίγο τα πάνω, να τα φτιάξω σωστά με τα άλλα, να είναι όλα συμμετρικά ρε Ρε Τάκη. εσύ είναι ωραία, κοίτα που είναι ωραία, δεν θα γίνει. Πιο Άμα πυκνά τα θα κόψεις- φαίνονται άμα στα κόψω και θα άμα κάθονται τα όμορφα. κόψεις κοντά, θα αραιώσει και θα είναι μαλακία. Άστα να στα κόψει ωραία. Αφού τα κόψαμε, τι άλλο ρε. Δεν τι έχουμε κόψει, τίποτα δεν Ρε έχουμε Γιώργο, κόψει. έλα δεις αγόρι μου, κοίτα εδώ αγόρι μου. Εδώ είναι ωραία, τα βλέπεις, δεν τα βλέπεις. Θα φαίνονται πιο πυκνά σου λέω γιατί θα πέφτουν, θα είναι πιο Για καλά. αυτά τα κόψεις έπαψε. Θα πού θα πέφτουν πέφτουν? σωστά μπροστά Ναι, ρε Τάκη, ας- να είναι Λοιπόν, κοντά. έλα από εδώ μωρέ Γιώργο μου. Κοίτα, πιάσε την καρδιά μου άμα δεν πιστεύεις. Πιάσε. Άμα δεν θα πάω το κεφαλικό και να μείνω τώρα για ένα κόρεμο. Πιάσε μου ένα τσιγάρο ρε φίλε. Έλα πάρε από εδώ Γιώργο, έλα από εδώ αγόρι μου. Εδώ Θα σου. με αφήσεις να στα φτιάξω λίγο σωστά, θα με Ναι, εμπιστευτείς. τα επάνω δεν γίνεται, άσε το επάνω. Α, Γιώργο, θα πάω το ζημιά σου λέω. Κοίτα εδώ πώς είμαι. Πιο πολύ σωστά. Για εσάς. Εγώ τώρα είμαι να πεθάνω. Έλα, Δεν γίνεται όρθιος, κάτσε. Άτσε ρε φίλε. Θα κολλήσω πολλά, ναι. Κάτσε. Γιώργο, Πρέπει να το κάνουμε σωστά. ρε Τα φίλε, επάνω κάτσε. Γιώργο μου σε παρακαλώ δεν γίνεται. Θα πεθάνω. Έλα ρε Γιώργο μου, σε παρακαλώ τώρα. Ρε Τάκη, θα είναι πιο όμορφο σου λέω, θα είναι ωραίο. Άστα τα επάνω Γιώργο, σε παρακαλώ. Πάμε, έλα πάμε. Άστα τα ρημάδια. Μήπως νόμιζα πρέπει να κόψω και τις στρίκες εδώ του. Ναι, άλλο. Μπράβο ρε Γιώργο μου, φτάνει. Φτάνει αγόρι μου. Κάτω όσο θες, με το Σαν ψάρι. τρελός θα φύγεις από εδώ ρε Τάκη. Μια καλά. Τώρα εδώ ήρθα. Τα φρύδια να στα πάρω λίγο. Όχι. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Περίμενε Γιώργο, να στα μας φτιάξω χαιρετήσω. σωστά, δεν σου κάνω Ευχαριστώ πολύ. Παλικάρι μου. να σου Χάρηκα πω, δεν σου πολύ. κάνω πλάκα. Έλα εδώ, είσαι σαν τρελός ρε Τάκη. Από φτάνει, φτάνει, παιδιά. Να, έλα, δεις. Πιάσε, πιάσε, πιάσε. Λέγατε ότι δεν θα κουρευτώ, ρε Ραμόγια, Ο Τάκης ότι λέει το τυρί. Έδωσα το λόγο μου. Είχα προετοιμαστεί να γίνω Γιωργάτος, αλλά από μένα θα ακούτε μόνο αλήθειες. Ξεκίνησε το κούρεμα και οι πρώτες ψαλιδιές ήταν σαν μαχαιριές. Πώς να σας το πω. Αλλά ρε μάγκες μου, εκεί που τρελάθηκα είναι όταν άκουσα τη μηχανή. Μου κόπηκαν τα φρύδια. Είχα να κουρευτώ από το στρατό. Τέτοια ταχυκαρδία, ρε μάγκες μου, δεν πάω να καταλάβετε. Πήγα να πεθάνω. Αλλά η υπόσχεση είναι υπόσχεση. Για τον Ολυμπιακό μου. Το είπα και θα το κάνω. Κάθισα, άραξα, έβαλα το κόλ του Ελκαμπή, ηρέμησα, άκουσα και τον ύμνο του Ολυμπιακού και με μια χαρά.
Και κάπως έτσι συνεχίσαμε το κούρεμα. Ευχαριστώ τα παιδιά που έδειξαν υπομονή εδώ στο τρίπ και με ανέχτηκαν. Πραγματικά, αφού άντεξαν εμένα, τους βγάζω το καπέλο. Όλοι για κούρεμα εδώ. Ό,τι σας λέω. Εντάξει είμαστε, εντάξει είμαστε.